Φίλες και φίλοι, τις προηγούμενες μέρες ξετυλίχθηκε από τον κύριο Τατούλη και την Περιφέρεια Πελοποννήσου ένα ακόμα επεισόδιο της φαρσοκομωδίας με τίτλο «Ιστορίες επιτυχίας με το ΕΣΠΑ». Λόγος γίνεται για χορό εκατομμυρίων ευρώ, για κονδύλια που δεν έχουν τίποτα κοινό με τα συμφέροντα των εργαζόμενων, των αυτοαπασχολούμενων, της πόλης και του χωριού. Αποκλειστικός τους προορισμός είναι η χρηματοδότηση επιχειρηματικών ομίλων, μικρών και μεγάλων εργολάβων που ροκανίζουν χρόνια τώρα τα πακέτα. Ας μας πει καλύτερα ο κύριος Τατούλης πού πάνε τα 6 εκατομμύρια ευρώ που μέσω της Πελοπόννησος ΑΕ διατίθεται σε ημέτερους για την τουριστική προβολή της Πελοποννήσου. Ο λαός μας έχει πείρα από τα προηγούμενα πακέτα, από τα προηγούμενα κοινοτικά πλαίσια. Δισεκατομμύρια ευρώ πήγαν στις μεγάλες επιχειρήσεις, πήγαν στα τροκτικά που ροκανίζουν τα πακέτα, όταν οι εργαζόμενοι, οι αγρότες, οι αυτοαπασχολούμενοι εξαθλιώνονται. Ο φιλομονοπολιακός χαρακτήρας της κοινοτικής χρηματοδότησης είναι δεδομένος. Εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ είναι δεσμευμένα για τις υποδομές και την καπιταλιστική ανάπτυξη στην Πελοπόννησο, για τον τουρισμό των υψηλών βαλαντίων, για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, για τα δίκτυα μεταφοράς, με συγκεκριμένες αντιλαϊκές στοχεύσεις για τον παραγωγικό προσανατολισμό στην Πελοπόννησο. Ούτε ένα ευρώ για έργα της σεισμικής θωράκισης σε μια περιοχή σεισμογενής όπως είναι η Πελοπόννησο, ούτε για έργα αντιπυρικής και αντιπλημμυρικής προστασίας, και ας καταστρέφεται κάθε χρόνο το βιος αρκετών φτωχών εργατικών λαϊκών στρωμάτων, κινδυνεύει ακόμα και η ζωή τους. Το αποτέλεσμα όλων αυτών θα είναι ο εκτοπισμός των αυτοαπασχολούμενων και της μικρής και μεσαίας αγροτιάς, καθώς και η αύξηση της στεγνής εκμετάλλευσης των εργαζόμενων, ιδιαίτερα των νέων. Τα λαϊκά στρώματα δεν έχουν να περιμένουν τίποτα καλό από αυτό το μοντέλο ανάπτυξης. Κρίση, ανεργία, φτώχεια, βαρβαρότητα είναι αυτό που ζούμε. Η ανάπτυξη που θα κρατά τον εργαζόμενο με μεροκάματο και μόνιμη δουλειά με δικαιώματα, που θα κρατά τον αγρότη στο χωράφι του για να παράγει φθηνά και ποιοτικά προϊόντα για να θρέφεται ο λαός μας και βεβαίως αυτός να εξασφαλίζει ένα ικανοποιητικό επίπεδο εισοδήματος, μπορεί να γίνει πράξη όταν η οικονομία και η εξουσία περάσει στα χέρια του λαού, όταν αρχίζει να λειτουργεί η οικονομία και η κοινωνία με κριτήριο την ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών και όχι το καπιταλιστικό κέρδος.